δεν κουβαλάνε εξοπλισμό μαζί τους. Συνήθως βρίσκουν στο χώρο ή στον δίπλα χώρο που θέλουν να κλέψουν. Χρησιμοποίησαν τη σκάλα που βρήκαν εδώ για να κλέψουν το γείτονα. Ακόμα μια σκάλα, αφημένη και εύκολα προσβάσιμη. Εδώ, ο ιδιοκτήτης έχει αφήσει τη σκάλα μόνος του για να κάνει κάποιες δουλειές. Από εδώ πάτησαν και μπήκανε μέσα. Εδώ τώρα, έχουν πατήσει πάνω στο αυτοκίνητο και έχουν μπει στο διαμέρισμα του πρώτου ορόφου. Η πιθανότητα να διαρρήξουν κατοικία στην Κοζάνη είναι υπαρκτή και αρκετά αυξημένη για να μην λαμβάνουμε μέτρα προστασίας, δηλώνουν οι ειδικοί σε θέματα ασφάλειας, τονίζοντας πως δεν αρκεί να έχουμε το νου μας για προστασία μόνο στις γιορτές και στις διακοπές, αλλά όλον τον χρόνο. Ανατρέχοντας στην σελίδα της αστυνομίας για τα στατιστικά στοιχεία για κλοπές και διαρρήξεις στην Κοζάνη στο πρώτο εξάμηνο του 2017, βλέπουμε ότι ο αριθμός τους φτάνει στο 31. Αν διαιρέσουμε το νούμερο αυτό με τις 49.000 νοικοκυριά που υπάρχουν στην Κοζάνη, οι πιθανότητες για να μας κλέψουν στο μισό χρόνο είναι 0,06%. Άρα λοιπόν, σαν πιθανότητα είναι υπαρκτή. Δεν πρέπει να την αγνοήσουμε. Τι πρέπει να κάνουμε? Να πάρουμε τα κατάλληλα μέτρα προστασίας. Η κατηγοριοποίηση των διαρρηκτών γίνεται βάσει των γνώσεων που έχουν και του εξοπλισμού που διαθέτουν όταν κάνουν τη διάρρηξη και όχι βάσει της εθνικότητας ή άλλων χαρακτηριστικών. Ο διαρρήκτης, για παράδειγμα, που ξέρει πώς να εξουδετερώσει ένα σύστημα συναγερμού, έχει πολύ περισσότερες γνώσεις από αυτόν που θα μπει απλά σε ένα σπίτι για να κλέψει. Οι πονηριές και τα τεχνάσματα των διαρρηκτών για να αποφασίσουν πού θα μπουν μπορούν όμως να γίνουν αντιληπτά από τους πολίτες. Ξεκινάμε με την παραδοχή ότι οι κακοποιοί δεν γνωρίζουν αν έχουμε στο σπίτι μας χρήματα και αντικείμενα αξίας. Πάλι όμως θέλουμε να δούμε πώς επιλέγουν έναν χώρο για να τον κλέψουν. Στην ουσία λοιπόν τι κάνει ένας δράστης? Κάθεται απ' έξω από μια περιοχή. Συνήθως την ώρα που από την ημέρα νυχτώνει στο σούρουπο. Στα διαμερίσματα που δεν θα ανάψει φως έχει πιθανότητα ο ιδιοκτήτης να λείπει. Θα περάσει λοιπόν, θα αφήσει από ένα φυλάδιο έξω από την πόρτα, θα χτυπήσει το κουδούνι και θα απομακρυνθεί. Την επόμενη φορά που θα ξαναπεράσει, μετά από ένα εύλογο χρονικό διάστημα και το φυλάδιο θα παραμένει εκεί, δηλώνει ότι υπάρχει απουσία ιδιοκτήτη από το σπίτι. Πρέπει η πόρτα μας κάτω στην οικοδομή να είναι πάντα κλειδωμένη. Αυτοί που έχουν δικαίωμα πρόσβασης να είναι μόνο ιδιοκτήτες και οι καλεσμένοι κάθε φορά να μπαίνουν ελεγχόμενα μέσα, ότι είμαστε σίγουροι ποιον ανοίξαμε. Επίσης, προσοχή. Αν το διπλανό διαμέρισμα από το δικό μας είναι ακατοίκητο, είναι μια μεγάλη ευκαιρία για τον δράστη να μπει στο αφύλακτο χώρο και από εκεί από τη βεράντα να περάσει και στο δικό μας σπίτι. Προσωπικά δεν ήμουν, ήταν συνεργάτης από την Καλλιστό που είναι και μέλος στην ομάδα μας της επέμβασης, μαζί με δασικούς υπαλλήλους του δασαρχείου Τσοτιλίου και ένα ομοσπονδιακό θηροφύλακα. Αυτό που αντίκρισαν λοιπόν το μετέφανο ουσιαστικά ήταν μια γαρκούδα αποκεφαλισμένη, ακροτηριασμένη από τα μπροστινά της άκρα, φυσικά νεκρή και πεταμένη σε ένα ρέμα που έμοιαζε με χωματερή. Μια μακροσκοπική εξέταση έδειξε ότι η γαρκούδα ήταν σε κυοφορία και αυτή ήταν η πρώτη εικόνα που συνάντησαν οι συνεργάτες μου και με τη μετέφεραν. Τώρα, το αν. Το αίτιο θανάτου είναι δηλητήριο, το πιθανολογούμε διότι ακόμη δεν έχουν γίνει τοξικολογικές αναλύσεις. Ωστόσο, παραπέμπει σε κάτι τέτοιο διότι το ζώο δεν έφερε ίχνη πυροβολισμού στο σώμα του. Οπότε το επόμενο συμπέρασμα και η επόμενη σκέψη στρέφεται προς παράνομη χρήση δηλητηριασμένων ουσιών για εξόντωση αύριων σαρκοφάγων, που ενδεχομένως να είναι υπεύθυνη για κάποιες ζημιές που είχαν υποστεί κτηνοτροφικά ζώα στην περιοχή του οικισμού Πυλωρή. Ωστόσο, αυτό είναι επίσης προς διαρεύνηση, αν όντως τα ζώα αυτά θανατώθηκαν από επίθεση λύκου, όπως ισχυρίζονται οι κάτοικοι του χωριού. Νομίζω ότι από τις πληροφορίες που έχουμε, ο ΕΛΓΑ έκανε αυτοψία στα νεκρά κτηνοτροφικά ζώα που ήταν πρόβατα. Νομίζω κινήθηκε η διαδικασία αποζημίωσης. Σαφώς και το αριθμός των ζώων που θανατώθηκαν από επιθέσεις, μάλλον αγέλης λύκου, αλλά και αυτό είναι προς επιβεβαίωση, ήταν αρκετά μεγάλος, ασυνήθιστα μεγάλος. Αυτό ακριβώς μας βάζει και σε σκέψεις για το αν ή όχι τα κτηνοτροφικά ζώα ήταν ήδη νεκρά από ζωονόσο, δηλαδή επιδημική νόσο, ξέρετε, αυτή την εποχή. Τα ζώα είναι πιο ευαίσθητα τα κτηνοτροφικά ζώα, οπότε μπορούν να υποκύψουν σε διάφορες ζωνώσεις που είναι μεταδοτικές. Άρα λοιπόν έχουμε ακόμη κάποια ερωτηματικά ως προς τα αίτια θανάτωσης της αρκούδας, ενώ αν είναι από δηλητηριασμένα δρόμο που θα το δείξουν τοξικολογικές εξετάσεις. Ταυτόχρονα το υπεύθυνο δασαρχείο που είναι το δασαρχείο του Τσοτιλίου, από ό,τι γνωρίζουμε θα κινήσει τις προβλεπόμενες ανακριτικές διαδικασίες για να ενδεχομένως εντοπιστεί ο υπαίτιος και ταυτοποιηθούν τα αίτια. Σας έκανε εντύπωση η σκληρότητα της εικόνας, με την έννοια ότι ακροτηριασμένη και αποκεφαλισμένη μια αρκούδα νομίζω πως δεν συναντάται συχνά? Καθόλου συχνά.
Είναι ίσως το δεύτερο ή τρίτο περιστατικό στα τελευταία 20 χρόνια, να φανταστείτε. Οπότε πραγματικά δείχνει ένα ιδιαίτερα υψηλό βαθμό βαρβαρότητας η όλη κίνηση και η όλη συμπεριφορά του υπαίτιου. Πιθανολογούμε ενδεχομένως δύο λόγους που να συνέβη αυτό. Ένας λόγος είναι το ζώο ενδεχομένως να πυροβολήθηκε, αλλά να πυροβολήθηκε στο κεφάλι. Οπότε για να ουσιαστικά εξαφανίσει τα ίχνη ο υπαίτιος, γιατί μπορεί να γίνει βαλιστική εξέταση και ουσιαστικά να ταυτοποιηθεί ο υπαίτιος με σε σύγκριση συγκρίνοντας τα βλήματα με τα βλήματα που χρησιμοποιεί στο κυνηγετικό του όπλο. Όπως γνωρίζουμε, περισσότεροι κάτοικοι στην Ήπαθρο έχουν κυνηγετικό όπλο, είναι κυνηγοί. Η μία πιθανότητα λοιπόν είναι αυτή, η άλλη είναι να αποκεφαλίσει και το ζώο και τα προστινά του άκρα προκειμένου για να διακινηθούν αυτά τα τμήματα του ζώου, του σώματος του ζώου, παράνομα φυσικά πάντα έτσι, προς συλλέκτες τροπαίων άγριων ζώων που δεν είναι και τόσο συχνό φαινόμενο ευτυχώς. Ωστόσο, είχαμε εντοπίσει κατά καιρούς στα πολύ ψηλά κάποιων αγγελιών σε κάποια έντυπα να πολλούνται δέρματα αρκούδας ή γενικά να διακινούνται τέτοιου είδους απαγορευμένα τμήματα προστατευόμενων ειδών της άγριας πανίδας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι παραπέμπει κι αλλού η όλη ιστορία. Ωστόσο, όπως λέτε κι εσείς, το θέαμα πραγματικά ήταν εξαιρετικά αποκρουστικό και αποκαρδιωτικό, διότι πρέπει να θυμηθούμε και να ουσιαστικά να υπενθυμίσουμε μάλλον ότι σε περιπτώσεις τέτοιων ζημιών οι κτηνοτρόφοι βεβαίως και παθαίνουν μια πολύ μεγάλη οικονομική ζημιά και ψυχολογική όταν βλέπουν το κοπάδιος να ουσιαστικά αποδεκατίζεται σχεδόν. Απ' την άλλη μεριά όμως υπάρχουν και οι μηχανισμοί αντιστάθμισης, δηλαδή οι αποζημιώσεις και οι μηχανισμοί προφύλαξης, είτε οι ηλεκτροφορές περιφράξεις, οι οποίες επιδοτούνται πλέον από το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης, είτε με τη χορήγηση, δωρεάν χορήγηση ποιμενικών σκύλων για καλύτερη φύλαξη των κοπαδιών. Πνίγονται από τους ρήπους πολλά χωριά της Δυτικής Μακεδονίας λόγω της καύσης απαγορευμένων υλικών σε τζάκια, σόμπες και κεντρικές εγκαταστάσεις θέρμανσης. Το φαινόμενο του «καίω ό,τι βρίσκω» παίρνει χρόνο με το χρόνο μεγάλες διαστάσεις και με πρόσχημα την οικονομική κρίση, πολλοί είναι αυτοί που ντουμανιάζουν την ατμόσφαιρα των χωριών με τους ρήπους από ξύλινα λουστρατισμένα έπιπλα, πλαστικά, συνθετικά και το βρώμικο ξυλοκάρβουνο. Τα προβλήματα δημιουργούνται κυρίως από την καύση του λιγνίτη. Δεχόμαστε πάρα πολλά παράπονα από κατοίκους των περιοχών όπου δεν υπάρχει τηλεθέρμανση, όπως είναι η περιοχή των Σερβίων, τα χωριά γύρω από την Κοζάνη, έξω από τη Φλόρινα, από την Καστοριά και σε μικρότερο βαθμό από τα Γρεβενά, γιατί ενδεχομένως να χρησιμοποιούν ξυλία εκεί για καύσιμη ύλη. Οι καταγγελίες εστιάζονται στο γεγονός ότι καίνε το ξυλοκάρβουνο αυτού του λιγνίτη που δεν είναι στα επιτρεπτά είδη καυσίμων. Η υπηρεσία προσπαθεί να τους πείσει ότι πρώτιστα δημιουργείται πρόβλημα στην υγεία τους και κατά δεύτερο λόγο στο περιβάλλον και να τους αποτρέψει στη χρήση αυτού του υλικού. Βέβαια, εφόσον υπάρχουν καταγγελίες και για συγκεκριμένα άτομα, γίνονται αυτοψίες, γίνονται έλεγχοι, δίνεται μια προθεσμία απομάκρυνση του υλικού αυτού και η συνέχεια θα προχωρήσει στην επιβολή διοικητικών κυρώσεων. Η Διεύθυνση Περιβάλλοντος της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας έχει λάβει μέχρι στιγμής περισσότερες από 50 καταγγελίες πολιτών για καύση απαγορευμένων υλικών σε Σέρβια, Βελβεντό, Πλατανόρεμα, Βατερό, Δρέπανο, Κλήτο, Λευκοπηγή, Άργυλο, Εανή και κυρίως σε χωριά που βρίσκονται γύρω από το ρηχείο Προσιλίου. Ειδικά φέτος έχουν πολύ περισσότερες από προηγούμενα χρόνια. Και συνήθως επειδή και ολόκληρα τα χωριά αυτό το υλικό δεν είναι ένα. Κάποιοι ελάχιστοι είναι αυτοί που δεν καίνε λιγνίτη ή ξυλίτη. Γι' αυτό και καταγγέλλονται ομαδικά. Δηλαδή, θα έρθει κάποιος, θα καταγγείλει 10 άτομα, 8 άτομα, 7 άτομα σε κάποιο χωριό που καίει αυτό το υλικό. Έχουν συμμορφωθεί κατά κάποιο τρόπο μετά τις καταγγελίες? Μέχρι στιγμής οι περισσότεροι ναι. Έχουν συμμορφωθεί γιατί εντάξει, πέραν το ότι είναι το πρόστιμο, πιστεύω ότι σιγά σιγά ίσως ξεπεράσουν και την οικονομική κρίση. Προμηθευτούν πετρέλαιο ή κάποιο άλλο υλικό που του επιτρέπει η νομοθεσία. Η αρμόδια διεύθυνση της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας έχει ζητήσει από το Υπουργείο Περιβάλλοντος από το 2014 την απαγόρευση πώλησης του ξυλοκάρβουνου. Η απάντηση του Υπουργείου ήταν αρνητική, αφού το συγκεκριμένο υλικό απαγορεύεται να καίγεται σε εγκαταστάσεις κεντρικής θέρμανσης, μπορεί όμως να χρησιμοποιηθεί για ατομική θέρμανση σε σπίτια. Ναι, συνεχίζει να υπάρχει αυτή η στρέβλωση, γιατί το λιγνίτη, ας πούμε, τον επιτρέπει να καίγεται σε μια σόμπα που ζεσταίνει έναν χώρο, αλλά δεν τον επιτρέπει σε λεύτες κεντρικής θέρμανσης να καίγεται. Και φυσικά όλα τα άλλα τα απαγορευμένα είδη καυσίμων απαγορεύονται παντού, ούτε και στις σόμπες φυσικά μπορούμε να κάψουμε λάστιχα ή λάδια χρησιμοποιημένα.
Άρα αυτό πρέπει να ρυθμιστεί νομοθετικά, έτσι ώστε είτε να τα απαγορεύσουν παντού ή να απαγορεύσουν την πώληση εφόσον είναι δυνατόν, γιατί υπάρχει, αν δεν υπάρχει κάποιος που να το πουλάει, ποιος το αγοράζει, πού θα το βρεις το αγοράζει. Στην στιγμή που είναι ελεύθερη πώληση, αναγκαστικά του προμηθεύεται ο καταναλωτής και το χρησιμοποιεί. Και όλα αυτά είναι απόρρια της οικονομικής κρίσης, γιατί μέχρι το 2010-2011 δεν είχαμε τέτοια προβλήματα. Ελάχιστη χρησιμοποιούσα αυτό το υλικό, γιατί είναι και βρώμικο και χρειάζεται συνεχή φροντίδα να τροφοδοτήσει το λέβητα για να ζεσταίνει. Ενώ με το πετρέλαιο δεν χρησιμοποιούσαν, δεν κάνανε αυτή τη δουλειά. Η καύση αυτών των επικίνδυνων υλικών προκαλεί την εθαλομύχλη, η οποία είναι άκρως επικίνδυνη για τον ανθρώπινο οργανισμό. Συμπτώματα τώρα που σχετίζονται με την πιθανή έκθεση σε ουρούμενα σωματίδια μπορεί να είναι ένας βήχας επίμονος μη παραγωγικός, μπορεί να είναι ένα αίσθημα καύσου στο λαιμό, στα μάτια, στη μύτη, μία δυσφορία στο στήθος, αίσθημα δυσκολία στην ανάσα που περιγράφουν πολλοί. Πολλές μάλιστα από τις κρίσεις του άσθηματος, της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας και της εξάρσεις της βρονχίτιδας που συναντούμε οφείλονται, πυροδοτούνται από την έκθεση των αιωρούμενων σωματιδίων. Βλάβες, ωστόσο, δεν προκαλούνται μόνο άμεσες, αυτές που σας προανέφερα με τη συνήθη συμπτωματολογία, αλλά και μακροπρόθεσμα, όπως δείχνουν οι μελέτες. Και μάλιστα, εκτός από το αναπνευστικό, σημαντικές αρνητικές επιπτώσεις μπορεί να προκληθούν και στο καρδιαγγειακό σύστημα, ενώ φαίνεται από τη διεθνή πάλι βιβλιογραφία ότι η συστηματική και χρόνια εισπνοή αιωρούμενων σωματιδίων πιθανά να σχετίζεται και με καρκινογένεση, αυξάνοντας σημαντικά τον κίνδυνο προώρου θανάτου. Η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας φέτος ξεκίνησε και σχετική διαφημιστική καμπάνια με στόχο να μειωθούν τα συγκεκριμένα φαινόμενα καύσης απαγορευμένων υλικών. Ό,τι και με το αναπνέουμε. Προστατεύουμε το περιβάλλον, προστατεύουμε την υγεία μας. Γι' αυτό δεν καίμε λιγνίτη και ξυλίτη στους λέβητες κεντρικής θέρμανσης. Δεν καίμε πλαστικά υλικά, ελαστικά, χρησιμοποιημένα ορυκτέλαια, απορρίμματα. Το καθαρό περιβάλλον είναι υπόθεση όλων μας. Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Η Τουρκία μπορεί να στήσει μια κρίση από το Καστελόριζο μέχρι την Κύπρο και να τη διαχειριστεί με απόλυτη επιτυχία αφού έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων, δήλωσε στο Κοζάνη TV ο διεθνολόγος Νικόλας Παούνης, μιλώντας για την εικόνα που παρουσιάζει σήμερα η Νοτιοανατολική Μεσόγειος με αφορμή τις εξορίξεις στα οικόπεδα της Κυπριακής ΑΟΣ. Ο κ. Παούνης είχε προβλέψει πριν από 11 μήνες και αυτή την τουρκική προκλητικότητα που συμβαίνει σήμερα στην περιοχή, με την παρουσία του πλωτού γεωτρύπανου Φατίχ και του σεισμογραφικού Μπαρμπαρός, συνοδεία πλοίων του τουρκικού στόλου, την ώρα που διεθνείς και ευρωπαϊκοί κολοσσοί ενέργειας βρίσκονται στα οικόπεδα της Κυπριακής ΑΟΣ για εξορίξεις. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή προχωρά βάσει του μακρόπνου στρατηγικού της σχεδιασμού. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή θέτει σε αμφισβήτηση την δυνατότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας να προχωρήσει στην διεξαγωγή, στην εξόριξη μάλλον, στη διεξαγωγή ερευνών και στην εξόριξη υδρογονανθράκων χωρίς την δική της έγκριση, χωρίς την έγκριση στην πραγματικότητα της δικής της, αλλά κατ' επίφαση της τουρκικής δημοκρατίας της Βορείας Κύπρου. Θεωρεί δηλαδή ότι θα πρέπει οι υδρογονάνθρακες να μοιραστούν μεταξύ των δύο κοινοτήτων, σε αυτές τις εξορίξεις να έχει λόγο και η τουρκοκυπριακή κοινότητα και η ίδια πιέζει την κατάσταση με προκλητικές ενέργειες οι οποίες λαμβάνουν χώρα στην Κυπριακή ΑΟΖΑ. Σύμφωνα με τον κύριο Παούνη, η Τουρκία επιθυμεί να αμφισβητήσει ουσιαστικά τα όρια και της ελληνικής ΑΟΣ και με τις κινήσεις της κινδυνεύουν οι αποφάσεις και τα δρομολογημένα σχέδια των τριμερών Ελλάδας-Κύπρου-Αιγύπτου και Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ. Μπορεί η Τουρκία να στήσει μια κρίση από το Καστελόριζο μέχρι την Κύπρο, να την διαχειριστεί με απόλυτη επιτυχία, με πρωτοβουλία κινήσεων και να πάρει αυτό το οποίο θέλει. Στην πραγματικότητα, αυτό το οποίο θέλει η Τουρκία είναι να αμφισβητήσει, να αμφισβητήσει τα όρια της ελληνικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, να εξαφανίσει στην πραγματικότητα την ισομεγίστη από την οριοθέτηση, από τη δυνατότητα οριοθέτησης αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, εφαρμόζοντας το λεγόμενο δόγμα του Μαβί Βατάν, δηλαδή της λεγόμενης γαλάζιας πατρίδας. Επομένως,
υπάρχει πιθανότητα το επόμενο χρονικό διάστημα να δούμε δηλαδή να κλιμακώνεται η τουρκική προκλητικότητα στην περιοχή, με δεδομένη τη δική μας αδυναμία να προβάλλουμε αποτελεσματική ισχύ σε ένα τόσο απομακρυσμένο σημείο, να το εκμεταλλευτεί. Και ποιος είναι ο κίνδυνος, ξέρετε, στην πραγματικότητα, όχι ενός θερμού επεισοδίου, αλλά εξαιτίας της έμπρακτης αμφισβήτησης της αποκλειστικής μας οικονομικής ζώνης, των ορίων αυτής, να ακυρώσει όλες τις αποφάσεις και τα δρομολογημένα σχέδια, τα οποία ελήφθησαν στο πλαίσιο των περίφημων τριμερών στις οποίες προαναφέρθηκα. Αυτός είναι τώρα ο κίνδυνος. Πάνω από 300.000 νοικοκυριά αναμένεται να λάβουν επίδομα ενοικίου από 70 έως 210 ευρώ το μήνα, ανάλογα με την οικογενειακή τους κατάσταση και τα οικονομικά τους στοιχεία. Η τελική δαπάνη για το επίδομα θα είναι περίπου 410 εκατομμύρια ευρώ και το ποσό του επιδόματος θα διαμορφώνεται ανάλογα με τα εισοδήματα και τα περιουσιακά στοιχεία, ακίνητα, καταθέσεις, μετοχές. Η επιδότηση ενοικίου ή της δόσης του στεγατοικιστικού δανείου είναι ένα πολύ θετικό μέτρο της κυβέρνησής μας, που θα ωφελήσει περίπου 300.000 ζευγάρια νοικοκυριά. Θα υπάρξουν εισοδηματικά κριτήρια και ανάλογα με το εισόδημα θα είναι και η επιδότηση της δόσης που θα δικαιούται ο καθένας. Θα είναι μια σημαντική οικονομική ενίσχυση στα νέα ζευγάρια ή στα ζευγάρια που έχουν στεγαστικό δάνειο από 70 έως 220 ευρώ το μήνα, και μια πολύ σημαντική οικονομική τόνωση στο προϋπολογισμό του νοικοκυριού. Ένα μονοπρόσωπο νοικοκυριό χωρίς παιδιά θα πάρει επίδομα 70 ευρώ το μήνα, ενώ για ένα ζευγάρι χωρίς παιδί το επίδομα θα είναι 105 ευρώ. Από εκεί και πέρα, για κάθε επιπλέον μέλος του νοικοκυριού το επίδομα θα αυξάνεται κατά 35 ευρώ το μήνα. Η αίτηση για το επίδομα ενοικίου θα γίνει σε πλατφόρμα ανάλογη με αυτή του κοινωνικού μερίσματος από τον ΟΠΕΚΑ. Μάλιστα, το επίδομα ενοικίου θα καλύπτει μέρος και του στεγαστικού δανείου. Επειδή ο νόμος Κατσέλη, όπως όλοι γνωρίζουμε, πήρε παράταση για 2 μήνες ως τέλη του Φεβρουαρίου, μένει να διευκρινιστεί αν δικαιούνται την επιδότηση του ενοικίου ή της δόσης του στεγαστικού δανείου και όσοι έχουν καταναλωτικά δάνεια τα οποία έχουν υποθήκη στο σπίτι. Είναι κάποια τεχνικά ζητήματα που μένει να διευκρινιστούν. Καλό είναι γι' αυτό όσοι δικαιούνται να ενταχθούν στο νόμο Κατσέλη να το κάνουν ως τέλη Φεβρουαρίου. Έχουν το χρονικό περιθώριο, δώσαμε και την δίμηνη παράταση αυτή ως τέλη Φεβρουαρίου. Γιατί πιθανότατα, ακόμα και αν δεν έχουν στεγαστικό δάνειο, αλλά καταναλωτικό ή επισκευαστικά, όπως τα λέγανε στις τράπεζες, που έχουν όμως υποθήκη στην κατοικία τους, να είναι και αυτοί δικαιούχοι. Οπότε καλό είναι να ενταχθούν στο νόμο Κατσέλη. Η σχετική υπουργική απόφαση για το επίδομα ενοικίου αναμένεται μέσα στον Ιανουάριο. Στην κατάψυξη βρίσκεται από το βράδυ της 5ης η Δυτική Μακεδονία, με θερμοκρασίες κάτω από το 0 και παγωμένο χιόνι. Η δεύτερη μέρα της κακοκαιρίας Σοφία δεν έχει ανεβάσει τον υδράργυρο πάνω από το 0 και τις βραδινές ώρες αναμένεται να φτάσει τους μείον 10 βαθμούς Κελσίου. Ήταν μια δύσκολη πραγματικά βραδιά, όπως είναι και δύσκολη η κατάσταση που επικρατεί σε όλη τη Δυτική Μακεδονία αυτή τη στιγμή, λόγω και των χιονοπτώσεων που σημειώνονται, αλλά και των πολύ χαμηλών θερμοκρασιών που επικρατούν στην Δυτική Μακεδονία. Θα έλεγα σε κατάσταση ολικού παγετού είναι οι θερμοκρασίες, δηλαδή συνεχώς υπό του μηδενός καθόλου το 24ωρο. Δεν μπορώ να πω ότι αντιμετωπίζουμε ιδιαίτερα σημαντικά προβλήματα. Έχουμε ενημερώσει όλες τις υπηρεσίες μας έτσι ώστε να έρχονται επιποδώς και πραγματικά καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της κακοκαιρίας που πλήττει την Δυτική Μακεδονία, τα εκχειρονιστικά μηχανήματα της περιφέρειας αλλά και των περιφερειακών ενωτήτων βρίσκονται στο δικό δίκτυο και προσπαθούν να διατηρήσουν στο καλύτερο δυνατό επίπεδο την κατάσταση του οδικού δικτύου ευθύνης της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Σύμφωνα με τα προγνωστικά στοιχεία και με το έκτακτο δελτίο που εξέδωσε η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, περιμένουμε και για σήμερα Παρασκευή, κυρίως προς τις απογευματινές ώρες, να εκδηλωθούν κάποιες χιονοπτώσεις, όχι τόσο ισχυρές βέβαια, απλήν όμως λόγω των πολύ χαμηλών θερμοκρασιών που βρίσκονται οι θερμοκρασίες στη σημερινή ημέρα αλλά και στις επόμενες μέρες, χρειάζεται προσοχή στις μετακινήσεις.
Περίπου 120 αποχιονιστικά καθαρίζουν τους δρόμους σε εθνικό, επαρχιακό και δημοτικό οδικό δίκτυο. Οι αλατιέρες έχουν ρίξει το πρώτο 24ωρο της κακοκαιρίας περίπου 1.000 τόνους αλάτι. Η ώρα είναι 11 το πρωί της Παρασκευής, της δεύτερης μέρας όπου η κακοκαιρία βρίσκεται σε εξέλιξη και στη Δυτική Μακεδονία. Η θερμοκρασία αυτή την ώρα είναι στους μείον 4 βαθμούς Κελσίου και αναμένεται να φτάσει ακόμη πιο χαμηλά και να αγγίξει τους μείον 10 το βράδυ. Το εθνικό και επαρχιακό οδικό δίκτυο, σύμφωνα με τους επίσημους φορείς, αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτό και υπάρχουν συγκεκριμένα σημεία στη Δυτική Μακεδονία όπου η κίνηση γίνεται με αντιολισθητικές αλυσίδες. Στις 12 το μεσημέρι της Παρασκευής και σύμφωνα με την ανακοίνωση της Γενικής Περιφερειακής Αστυνομικής Διεύθυνσης Δυτικής Μακεδονίας, στην Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών, η κυκλοφορία των οχημάτων στο εθνικό και επαρχιακό οδικό δίκτυο διεξάγεται με τη χρήση αντιολισθητικών αλυσίδων, ενώ στην Εγνατία οδό κανονικά. Στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, αντιολισθητικές αλυσίδες χρειάζονται σε σημεία της επαρχιακής οδού Καστοριάς Αμιντέου και Καστοριάς Ιωαννίνων μέσω Νεστορίου και Επταχωρίου. Η κυκλοφορία στην επαρχιακή οδό Καστοριάς Φλόρινας μέσω Βιτσίου έχει διακοπεί, ενώ στον κάθετο άξονα της Εγνατίας οδού γίνεται κανονικά. Στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, αντιολισθητικές αλυσίδες χρειάζονται τα οχήματα που κινούνται σε ορεινά σημεία της Εθνικής Οδού Κοζάνης Λάρισας και Κοζάνης Ιωαννίνων και στο οδικό δίκτυο του Δήμου Εορδέας, ενώ στην Εγνατία Οδό η κυκλοφορία διεξάγεται κανονικά και χωρίς προβλήματα. Τέλος, στην Περιφερειακή Ενότητα της Φλόρινας, η κυκλοφορία των οχημάτων διεξάγεται μόνο με τη χρήση αντιολισθητικών αλυσίδων σε όλο το εθνικό και επαρχιακό δίκτυο. Πολλά προβλήματα στις εγκαταστάσεις ίδρυυσης, αποχέτευσης και θέρμανσης μπορούν να προκαλέσουν οι χαμηλές θερμοκρασίες που επικρατούν αυτές τις μέρες στη Δυτική Μακεδονία. Τα δίκτυα παγώνουν και με την άνοδο της θερμοκρασίας τις επόμενες μέρες μπορεί να προκληθούν σπασίματα και να προκληθούν ζημιές στα ακίνητα. Είναι εύκολο να προστατέψουν τις οικίες τους, τις εγκαταστάσεις, γενικά όλα τα συστήματα ίδρυυσης και θέρμανσης. Εκενώνοντας κάποια δίκτυα που δεν χρησιμοποιούμε ίδρυυσης, βρύσες, μπαλκόνια, ηλιακούς και ό,τι άλλο είναι εκτεθειμένο σε εξωτερικούς χώρους που δεν τα χρειαζόμαστε, και για τη θέρμαση να περιορίζουμε τις μεγάλες απαιτήσεις θέρμασης. Γιατί όσο πιο πολύ ζητάμε μια θέρμαση για το χειμώνα τώρα, λόγω της συνθήκης, επιβαρύνουμε όλο το σύστημα. Πρέπει εννοείται να έχουμε αντιπαγωτική προστασία, να έχουμε ερευνήσει κάποιοι όσοι είναι εξωτερικές κατοικίες, να έχουν ελέγξει τα συστήματά τους, να έχουν συντηρήσει κυκλοφορητές, να έχουν καθαρίσει τα φίλτρα, καυστήρες όσοι χρησιμοποιούν πετρέλαια, για να μην έχουμε τα προβλήματα που δημιουργούνται μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Με τον Υδράργυρο να βρίσκεται δεύτερη μέρα της κακοκαιρίας στους μείον 5 βαθμούς Κελσίου, ό,τι πάγωσε, πάγωσε, όπως λένε οι ειδικοί, όμως μπορούμε να προλάβουμε τα χειρότερα. Ο Σύνδεσμος Υδραυλικών Κοζάνης συνιστά να καλυφθούν οι εξωτερικές σωληνώσεις και οι βρύσες και όσον αφορά στη θέρμανση, να μην κλείνει ποτέ ο θερμοστάτης, ακόμη και αν τα διαμερίσματα είναι ακατοίκητα, γιατί μπορεί να προκληθούν προβλήματα στα υπόλοιπα διαμερίσματα της πολυκατοικίας. Σύμφωνα με τον κύριο Σιόλια, τα πρώτα προβλήματα σε ακίνητα της πόλης της Κοζάνης έχουν ήδη παρουσιαστεί και αφορούν στη θέρμανση. Οι ιδιοκτήτες δεν πραγματοποίησαν την απαιτούμενη συντήρηση με καθαρισμό του δικτύου της οικοδομής, με αποτέλεσμα τα καλοριφέρ να μην αποδίδουν όπως πρέπει. Παρατηρείτε στο ότι τα δίκτυά μας έχουν πρόβλημα και βουλώνουν και δεν έχουμε απόδοση μεγάλη στο σύστημά μας, με αποτέλεσμα να αρχίζει να κρεμάει το σύστημα που λέμε εμείς και να δημιουργεί πρόβλημα ο ένας στον άλλον. Αυτό είναι κάτι που λύνεται, αλλά όχι άμεσα. Οπότε πρέπει να αντιληφθούμε ότι οι θερμοκρασίες είναι χαμηλές και να περιορίσουμε λίγο τις απώλειές μας, να κλείσουμε ίσως τα ρολά, να μην είναι εκτεθειμένα μεγάλα σημεία, για να βοηθήσουμε και εμάς και τους υπόλοιπους στην οικοδομή που μένουμε. Και ο μόνος τρόπος για να αυξήσουμε την απόδοση είναι να πάμε στον καθαρισμό δικτύων, που είναι πλέον ένα φαινόμενο που παρατηρείται στην πόλη μας, λόγω ότι βουλώνουν τα δίκτυά μας από τα φερτά που έχει μέσα τα σώματα, τις σωληνώσεις, δημιουργείται μία ύλη. Αυτό μας μειώνει κατά πολύ την απόδοση και πρέπει να γίνει για να μην έχουμε προβλήματα σε αυτές τις μέρες. Πώς γίνεται ο καθαρισμός, είναι μια απλή διαδικασία? Ο καθαρισμός είναι απλή σχετικά διαδικασία. Απλά πρέπει να συμφωνήσουν να το κάνουν όλοι στην οικοδομή. Δηλαδή δεν μπορεί να το κάνει ένας μεμονωμένος στο διαμέρισμά του. Αν αποφασίσουν και το κάνει όλοι, γίνεται άμεσα και φαίνεται το αποτελέσμα από την επόμενη μέρα. Ναι, πλέον και συνεργασία με την τηλεθέρμανση που έχουμε σαν σύνδεσμος, το συστήνει και η υπηρεσία, γιατί έχουμε το 100% της απόδοσης που δίνει η παροχή της τηλεθέρμανσης προς την οικοδομή μας. Όταν έχουμε ένα δίκτυο καθαρό, απορροφάμε όλη την ενέργεια άμεσα. Ενώ όταν το δίκτυό μας έχει βουλώσει, όπως συνήθως συμβαίνει στο δικό μας, το εσωτερικό της οικοδομής, αρχίζουμε να δημιουργούμε προβλήματα σε εμάς, ακόμα και στην υπηρεσία της τηλεθέρμανσης. Thank you.
Η 7η κατά σειρά ταινία του Κοζανίτη σκηνοθέτη Νίκου Κουρού είναι γεγονός και το τρέιλερ της κυκλοφόρησε ανήμερα της πρωτοχρονιάς. Η ταινία έχει τίτλο «Μια νύχτα στην κόλαση» και αποτελεί τη δεύτερη ταινία μεγάλου μήκους του σκηνοθέτη. Και είναι μια ταινία θρίλερ, μια ταινία τρόμου, του φανταστικού κινηματογράφου, ας το πούμε, και με στοιχεία ταινία τρόμου και λοιπά. Μια ιδέα δική μου, τρελή, θεότρελη, που έχει να κάνει με το τέρας του φασισμού, ξεκινώντας από τη φράση του αείμνηστου Μάνου Χατζηδάκη «Όποιος δεν φοβάται το τέρας», πάει να πει ότι του μοιάζει. Ένας άρχοντας ενός χωριού έχει πάρει την περιουσία και τα σπίτια των συγχωριανών του και τους έχει εξαθλιώσει έχοντάς τους ως σκλάβους στην ίδια του τη γη. Μια μειοψηφία όμως αποφασίζει να παλέψει με το τέρας, έχοντας στο πλευρό της μια γερόντισσα, την Κέτη Φίνου. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος και το λέω πολύ ειλικρινά εδώ και καιρό, δεν από τώρα, για το ότι η Κετούλα η Φίνου, που είναι ένας πολύ αγαπημένος μου άνθρωπος, γνωριστήκαμε από το Facebook χρόνια και συναντηθήκαμε πριν από 2 χρόνια σε μια παράστασή της, και που είμαι συγκινημένος γιατί μας έκανε την τιμή να συμμετάσχει αφιλοκερδώς και να μας δώσει τη λάμψη της και να μας δείξει το μεγάλο της ταλέντο. Η ταινία γυρίστηκε με μηδενικό μπάτζετ και σε αυτή συμμετείχαν περισσότεροι από 220 συντελεστές. Τα γυρίσματα έγιναν σε Κοζάνη, Σιάτιστα και Αθήνα. Δεν ξέρω αν πρέπει να αναφέρω κάποιον, φοβάμαι ότι θα ξεχάσω, είναι πάρα πολύ, δεν μπορώ να τους πω μέσα σε λίγα λεπτά. Σε όλους ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί θυμάμαι, και αυτό με συγκινεί, ότι τα γυρίσματά μας ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Ας πούμε, ένα γύρισμα που πραγματοποιήθηκε σε κάποια βραχώδη περιοχή εδώ κοντά στην Κοζάνη έγινε Ιούλιο μήνα, με απότομες βραχώδεις περιοχές και με το φόβο το δικό μου μην ξεπροβάλλει κανένα φίδι, ας πούμε, και έχουμε κάτι. Αυτά θυμάμαι, και το ότι πολλές φορές καθόμαστε μέχρι από το πρωί μέχρι τα χαράματα, έχοντας συμπληρώσει 20 ώρες στο πόδι. Δεν ξέρω, ελπίζω να βγάλω όλους τους συντελεστές σας προπρόσωπους. Μπαίνουμε στο μάτι του κυκλώνα. Ποιος λοιπόν εξόργησε το τέρας? Μη φύγεις, αφεντικό. Μη φύγεις. Αχ, τον θέλουμε το δυνάστη μας. Αυτός μας αρμόζει τελικά. Ποτέ δεν σε φοβήθηκα. Μου μάθε όμως να μην το φοβάμαι. Να μην το σέβομαι. Όχι, όχι, δεν θα το φοβηθούμε. Αυτό θα φοβηθεί εμάς. Στη φωνή της ψυχής.